Ονομάζομαι Ανδρέας Πανδρέου. Σας καλωσορίζω στο πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών με τίτλο Φιλοσοφία και Διοίκηση. Ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα που προσφέρεται από το Τμήμα Φιλοσοφίας και το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών του ΕΚΠΑ. Σήμερα, περισσότερο από ποτέ, υπάρχει αυξημένη ζήτηση για διοικητικά στελέχη με βαθύτερη κατανόηση των περίπλοκων οικονομικών, κοινωνικών και περιβαλλοντικών διαστάσεων του σύγχρονου κόσμου. Υπάρχει αυξημένη ζήτηση για διοικητικά στελέχη που θα εξυπηρετούν τις ευρύτερες ανάγκες της κοινωνίας και των επιχειρήσεων. Η φιλοσοφία εξυπηρετεί το σκοπό αυτό, ενισχύοντας την αντιμετώπιση σύνθετων προβλημάτων, την ανάπτυξη της ηγεσίας και προσωπικής εξέλιξης, τον ηθικό συλλογισμό, την κριτική σκέψη, αλλά και τη βιώσιμη εταιρική διακυβέρνηση. Υιοθετώντας φιλοσοφικές αρχές και μεθόδους, τα σύγχρονα διοικητικά στελέχη θα ενισχύουν την ηγετική τους αποτελεσματικότητα και θα εξελίξουν πιο ηθικούς, καινοτόμους, συμπεριληπτικούς και εύρωστους οργανισμούς. Σκοπός του μεταπτυχιακού προγράμματος Φιλοσοφία και Διοίκηση είναι η εκπαίδευση μεταπτυχιακών φοιτητών σε θέματα φιλοσοφίας, οικονομίας και διοίκησης, αλλά και η ανάπτυξη δεξιοτήτων που προκύπτουν από αυτή την διεπιστημονική προσέγγιση. Ειδικότερα, το μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα στοχεύει στην προετοιμασία των φοιτητών για υψηλού επίπεδου στελέχωση, τόσο του ιδιωτικού και του δημόσιου τομέα, όσο και εγχώριων και διεθνών οργανισμών. Επιπρόσθετα, στόχος μας αποτελεί η κατάρτιση ειδικευμένων επιστημόνων, ικανών να συμβάλλουν στην πολύπλευρη ανάπτυξη της οικονομίας. Τέλος, το επίπεδο των παρερχόμενων γνώσεων δίνει τη δυνατότητα για συνέχιση των σπουδών σε διδακτορικό επίπεδο. Η χρονική διάρκεια πλήρους φοιτησης είναι 3 ακαδημαϊκά εξάμηνα, δηλαδή 1,5 έτος. Παρέχουμε τη δυνατότητα μερικής φοιτησης σε 3 έτη. Το πρόγραμμα σπουδών περιλαμβάνει 12 υποχρεωτικά μαθήματα για το πτυχίο. Κάθε μάθημα προσφέρει 7,5 ECTS, συνολικά οι πιστωτικές μονάδες είναι 90. Τα μαθήματα κάθε ακαδημαϊκού έτους ξεκινούν τον Οκτώβριο. Η διδασκαλία των μαθημάτων γίνεται διαζώσεις ή εξ αποστάσεως. Κάθε μάθημα έχει γραπτή εργασία στην οποία αντιστοιχεί το 30% του τελικού βαθμού. Το πρόγραμμα προσφέρει προπαρασκευαστικά μαθήματα αλλά και φροντιστήρια σε μαθήματα με ασκήσεις. Επιπρόσθετα, διοργανώνονται εργαστήρια και σεμινάρια ανάπτυξης δεξιοτήτων μέσα από δομημένο upskilling program. Το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών με τίτλο Φιλοσοφία και Διοίκηση προσφέρει μια μοναδική ευκαιρία στους φοιτητές μας να συνδέσουν τη φιλοσοφία με το χώρο των επιχειρήσεων και το κόσμο της εργασίας. Στο πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών Φιλοσοφία και Διοίκησης αποτελεί ισχυρή μας επιδίωξη η λειτουργική διασύνδεση της θεωρίας και της πράξης με παροχή υψηλού επίπεδου γνώσεων και δεξιοτήτων για την επιστημονική και επαγγελματική σταδιοδρομία των αποφύτων. Οι φοιτητές μας αναπτύσσουν κριτική σκέψη και αντιλαμβάνονται τη σημαντικότητα της ηθικής προσέγγισης στη λήψη αποφάσεων και επίλυση προβλημάτων. Στο πρόγραμμά μας εστιάζουμε στη διοίκηση με στόχο τη βελτίωση της ποιότητας της ζωής των ατόμων, τη συμπερίληψη και όλα αυτά ενάντια στον οργανωσιακό κινησμό. Επιπλέον, μέσα από τα μαθήματα και τις δράσεις μας, οι φοιτητές μας εμβαθύνουν στη μοναδικότητα της περιβαλλοντικής, κοινωνικής και εταιρικής διακυβέρνησης, καλλιεργούν τη στρατηγική σκέψη, την καινοτομία και τη δημιουργικότητα. Τα παραπάνω συνοδεύονται από προγράμματα upskilling που συμβάλλουν στην ανάπτυξη κρίσιμων δεξιοτήτων. Ονομάζομαι Παναγιώτης Φανταζάκος και εκπροσωπώ το Τμήμα Φιλοσοφίας στην διοίκηση του Διατμηματικού Προγράμματος Μεταπτυχιακών Σπουδών Φιλοσοφία και Διοίκηση. Στο μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα εισέρχονται φοιτητές με ποικίλο γνωστικό υπόβαθρο και επαγγελματικές εμπειρίες, οι οποίοι ωστόσο θα πρέπει να εξοικειωθούν με γνωστικά αντικείμενα που γεφυρώνουν το πεδίο της φιλοσοφίας με το πεδίο της διοίκησης και της οικονομίας.
Το γεγονός αυτό δεν αποτελεί απλώς και μόνο μια ρηξικέλευτη επιστημονική και εκπαιδευτική πρόκληση και μάλιστα σε διεθνές επίπεδο, αλλά και ένα μαθησιακό διακύβευμα για όλους εμάς που εμπλεκόμαστε σε αυτό. Για να επιτύχουμε το στόχο μας και να μεταδώσουμε στους φοιτητές μας τα μαθησιακά αποτελέσματα που έχουμε σχεδιάσει, επιλέξαμε να εφαρμόσουμε στο μεταπτυχιακό μας τις βασικές αρχές της φοιτητοκεντρικής μάθησης, καθοδηγώντας και ενισχύοντας τους φοιτητές μας, ώστε όχι μόνο να αυτενεργούν, αλλά και να κατασκευάζουν και να αναδομούν την προσφερόμενη γνώση. Οι αρχές της φοιτητοκεντρικής μάθησης που προσαρμοστικά, αξιοποιώντας και τη σχετική διεθνή βιβλιογραφία, ακολουθούμε στο μεταπτυχιακό μας, μπορούν να συνοψιστούν στα εξής 8 σημεία. Πρώτον, σεβόμαστε τη διαφορετικότητα των φοιτητών μας και φροντίζουμε τις ποικίλες παιδαγωγικές τους ανάγκες, υιοθετώντας ευέλικτες μαθησιακές κατευθύνσεις. Δεύτερον, μελετάμε και χρησιμοποιούμε διαφορετικούς τρόπους παράδοσης ανάλογα με την περίσταση αλλά και το γνωστικό αντικείμενο. Τρίτον, χρησιμοποιούμε ποικίλες παιδαγωγικές μεθόδους και εργαλεία με ευέλικτο τρόπο. Τέταρτον, αξιολογούμε τακτικά τους τρόπους παράδοσης και εφαρμογής των παιδαγωγικών μας μεθόδων και στη συνέχεια επεμβαίνουμε ρυθμιστικά για την βελτίωσή τους. Πέμπτον, ενισχύουμε την αίσθηση αυτονομίας του φοιτητή, ενώ παράλληλα του εξασφαλίζουμε επαρκή καθοδήγηση και υποστήριξη από τον διδάσκοντα καθηγητή. Έκτον, προωθούμε την εμπέδωση του αμοιβαίου σεβασμού στη σχέση καθηγητή-φοιτητή. Έβδομον, εφαρμόζουμε διαδικασίες διαχείρισης των φοιτητικών παραπώνων. Και τέλος, 8, παρέχουμε συμβουλευτική και επισταμένη καθοδήγηση κατά την εκπόνηση των εργασιών. Η φοιτητοκεντρική μάθηση και οι αρχές της αποδεικνύουν πως στην εκπαιδευτική λειτουργία όχι μόνο δεν υπάρχει μια λύση που να ταιριάζει με όλα, επιτρέποντας στους καθηγητές, στους εκπαιδευτές να λειτουργούν με ένα προκρούσιο τρόπο, αλλά και προϋποθέτει τον διαρκή αναστοχασμό όλων όσοι συμβάλλουμε και μάλιστα καθηγονδήποτε τρόπο σε αυτή την, αν μου επιτραπεί να πω, γονιμοποιητική διαδικασία. Η φοιτητοκεντρική μάθηση λοιπόν δεν μπορεί να αφορά μόνο την εξιστόρηση ή μια στήρα περιγραφή σε τεχνοκρατικό επίπεδο της εκπαιδευτικής διαδικασίας που εκλεκτά ακολουθείται στο μεταπτυχιακό. Περισσότερο θα τέριαζε να πούμε ότι σχετίζεται άμεσα και ουσιαστικά με τη διάθεση όλων μας για ανοιχτότητα, αλληλεπίδραση και συμμετοχή. Στη συνέχεια θα παρουσιάσουμε τους χώρους που χρησιμοποιεί το μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα σπουδών. Το πρόγραμμά μας στεκάζεται στους κτηριακούς χώρους της Φιλοσοφικής Σχολής στην Πανεπιστημιούπολη Ζωγράφου, στο Μέγαρο Θεωρητικών Επιστημών, όπως ονομάζεται το εμβληματικό κτίριο της Νομικής Σχολής, που βρίσκεται επί της οδού Σόλωνος 57 και Σίνα 3, και στο Γρυπάριο Μέγαρο, στην οδό Σοφοκλέους 1, στην καρδιά του εμπορικού, οικονομικού και ιστορικού κέντρου της Αθήνας. Θα ξεκινήσουμε με το κτίριο της Φιλοσοφικής Σχολής. Το κτίριο της Φιλοσοφικής Σχολής στην Πανεπιστημιούπολη Ζωγράφου βρίσκεται σε κεντρικό σημείο του κάμπους, δίπλα σε άλσος και υπαίθρια αμφιθέατρα, γυμναστήριο και πισίνα για θετικές δραστηριότητες, αλλά και με εύκολη πρόσβαση με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Στο συγκεκριμένο κτίριο, στον 5ο όροφο, στο γραφείο 530, στεγάζεται η κεντρική γραμματεία του μεταπτυχιακού προγράμματος Φιλοσοφία και Διοίκηση. Για την υλοποίηση των ακαδημαϊκών δραστηριοτήτων, οι αίθουσες διδασκαλίας που χρησιμοποιεί το μεταπτυχιακό μας προσφέρουν σημαντικές δυνατότητες πολυμεσικής μάθησης, διαθέτουν μηχάνημα προβολής, μικρόφωνα και πρόσβαση στο διαδίκτυο. Οι αίθουσες αυτές βρίσκονται στο 4ο όροφο και έχουν χωρητικότητα 100 ατόμων. Ενδεικτικά παρουσιάζουμε τις αίθουσες 426 και 427. Επιπρόσθετα, οι φιλόξενοι χώροι της σχολής περιλαμβάνουν κυψέλες γραφείων με σύγχρονο εξοπλισμό και εντευκτήρια και αίθουσες εκδηλώσεων μεγάλης χωρητικότητας,
όπως το μεγάλο αμφιθέατρό μας με ονομασία Αούλα. Επιπρόσθετα, στη Φιλοσοφική Σχολή στεγάζονται 2 μουσεία. Πιο συγκεκριμένα, το Μουσείο Αρχαιολογίας και Ιστορίας της Τέχνης και το Μουσείο Παιδείας ενισχύουν τη μαθησιακή και ερευνητική πορεία των φοιτητών μας. Συνεχίζουμε με το Μέγαρο Θεωρητικών Επιστημών και το Γρυπάριο Μέγαρο. Και τα 2 κτίρια εξυπηρετούνται άριστα από τα δρομολόγια του μετρό και πληθώρας μέσων μαζικής μεταφοράς. Ο σταθμός μετρό Πανεπιστήμιο βρίσκεται σε απόσταση 200 μέτρων, ενώ πολύ κοντά βρίσκονται μεγάλα πάρκινγκ αυτοκινήτων. Για τις ανάγκες του μεταπτυχιακού μας προγράμματος χρησιμοποιούμε τις αίθουσες 9 και 11 του Μεγάρου Θεωρητικών Επιστημών. Οι αίθουσες αυτές βρίσκονται στο 5ο όροφο της νέας πτέρυγας του κτηρίου, με χωρητικότητα 140 και 60 θέσεις αντίστοιχα. Οι αίθουσες αυτές είναι άρτια εξοπλισμένες με υψήρυθμη σύνδεση με το διαδίκτυο, Wi-Fi και projector προβολής. Στο Γρυπάριο Μέγαρο, στον 5ο όροφο, στεγάζεται η δεύτερη γραμματεία του προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών και πιο συγκεκριμένα στο γραφείο 518. Οι φοιτητές και οι φοιτήτριες του προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών έχουν τη δυνατότητα να εξυπηρετούνται από τη βιβλιοθήκη της Φιλοσοφικής Σχολής και από τη βιβλιοθήκη του Τμήματος Οικονομικών Επιστημών. Η βιβλιοθήκη της Φιλοσοφικής Σχολής βρίσκεται στην Πανεπιστημιούπολη, στην οδό Νικολάου Πολίτη, 100 μέτρα από το κτίριο της Φιλοσοφικής Σχολής, ενώ η βιβλιοθήκη του Τμήματος Οικονομικών Επιστημών βρίσκεται στο ισόγειο του Γρυπαρίου Μεγάρου. Και στις 2 βιβλιοθήκες, οι μεταπτυχιακοί φοιτητές του προγράμματός μας μπορούν να επισκεφθούν τους χώρους της, αναγνωστήρια, αίθουσα υπολογιστών, τμήμα βιβλίων έρευνας, τμήμα περιοδικών, κέντρα τεκμηρίωσης, για επιτόπια μελέτη. Να γίνουν μέλη κατόπιν σχετικής αίτησης στο τμήμα δανεισμού του αναγνωστηρίου, προκειμένου να μπορούν να δανείζονται βιβλία από τις συλλογές της, αλλά και από άλλες συνεργαζόμενες βιβλιοθήκες. Να φωτοτυπήσουν περιοδικές εκδόσεις, πληροφοριακό υλικό και εκδόσεις που δεν δανείζονται στα φωτοτυπικά μηχανήματα που βρίσκονται εντός της. Να αναζητήσουν βιβλιογραφία σε συνδρομητικές βάσεις δεδομένων, αλλά και από πηγές ανοιχτής πρόσβασης. Επιπλέον, μπορούν να παρακολουθήσουν τα εκπαιδευτικά σεμινάρια στη χρήση των πληροφοριακών πηγών και των υπηρεσιών της και να συμμετέχουν στις δράσεις της. Καθώς επίσης και να απευθυνθούν στο καταρτισμένο προσωπικό της για καθοδήγηση στη χρήση των εργαλείων πληροφόρησης και των ηλεκτρονικών πηγών, καθώς και στην έβρεση του έντυπου υλικού της. Για τη διοργάνωση συνεδρίων, επιστημονικών συμποσίων, ακαδημαϊκών και επιστημονικών εκδηλώσεων διατίθενται από το Τμήμα Δημόσιων Σχέσεων, Εθιμοτυπίας και Πολιτιστικών Εκδηλώσεων του ΕΚΦΑ στο Τμήμα Οικονομικών Επιστημών και κατ' επέκταση και το μεταπτυχιακό μας οι ακόλουθοι χώροι στο εμβληματικό κεντρικό κτίριο του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών στα Προπήλαια. Συγκεκριμένα, το αμφιθέατρο Άλκης Αργυριάδης. Το αμφιθέατρο διατίθεται για συνέδρια, ημερίδες, διαλέξεις, σεμινάρια και άλλα, με προδιαγραφές, χωρητικότητα 116 θέσεων, σύστημα διερμηνίας, οπτικοακουστικό εξοπλισμό, τεχνική υποστήριξη και αίθουσα υποδοχής και δεξιώσεων. Το αμφιθέατρο Ιωάννης Δρακόπουλος, το οποίο διατίθεται για συνέδρια, ημερίδες, διαλέξεις, σεμινάρια και άλλα, με χωρητικότητα 128 θέσεων, οπτικοακουστικό εξοπλισμό, τεχνική υποστήριξη και αίθουσα υποδοχής και δεξιώσεων. Τέλος, η αίθουσα Πολιτιστικού Κέντρου Κωστής Παλαμάς, η οποία βρίσκεται στο νεοκλασικό κτίριο Κωστής Παλαμάς, Ακαδημία 48 και Σύνα, λειτουργεί ως πολυδύναμο πολιστικό κέντρο και η κεντρική του αίθουσα διατίθεται για συμπόσια, ημερίδες, διαλέξεις, σεμινάρια, εκθέσεις και άλλα, με προδιαγραφές χωρητικότητα 100 θέσεων και οπτικοακουστικός εξοπλισμός. Όλα τα κτίρια διαθέτουν κατάλληλο εξοπλισμό, ειδικές ράμπες, ανελκυστήρες
και εισόδους προσβασιμότητας για φοιτητές ΑΜΕΑ, ενώ προβλέπονται ειδικές διαδικασίες εξέτασης και διδασκαλίας για τις μαθησιακές δυσκολίες αυτών των περιπτώσεων.